Αγαπητοί μου αδελφοί, φίλοι μου ευλογημένοι, καλή σας ημέρα από το όμορφο τρίκορφο της Φωκίδος, εδώ στο αγαπημένο μοναστήρι σας, των Αγίων Αυγουστίνου και Σεραφείμ του Σαρόφ, της Ιεράς Μητροπόλεως Φωκίδος. Σας καλημερίζω και σας στέλνω τις ευχές μου όπου γης, διότι πλέον, χάρη σε εσάς, το κανάλι Γέρον Νεκτάριος, και θέλω να το διαδίδετε στους φίλους σας και να κάνετε εγγραφή εκεί που λέει εγγραφή και δίπλα το καμπανάκι, ώστε να σας έρχεται μήνυμα στο κινητό σας τηλέφωνο ότι ο Γέροντας Νεκτάριος ανέβασε ένα νέο βιντεάκι. Αλλά θέλω όμως και να το διαδίδετε, διότι εσείς το μικρό κανάλι Γέρον Νεκτάριος το κάνατε μεγάλο κανάλι. Ήδη σε λίγο συμπληρώνουμε τις 100.000 συνδρομητές, όπου θα κάνουμε και ένα μεγάλο διαγωνισμό προς χάριν όλων εσάς που μας αγαπήσατε και συνεχίζετε να μας αγαπάτε και στηρίζετε παντιοτρόπως το μοναστήρι μας, και θέλω να σας ευχαριστήσω, διότι βλέπω πολλοί από εσάς ερχόμενοι να προσκυνήσετε, έρχεστε πολλές φορές με πολλά δώρα στα χέρια σας για τους μοναχούς, για το τραπέζι, για το οτιδήποτε αδελφοί μου, αλλά και οικονομικά μας βοηθάτε. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, διότι έχουμε ανάγκη, έχουμε την αγάπη σας ανάγκη. Και εμείς σας αγαπάμε και εσείς αποδεικνύετε μέσα από αυτόν τον τρόπο, των κινήσεών σας, την μεγάλη αγάπη σας προς το πρόσωπό μας. Παρακαλώ λοιπόν να διαδίδετε και αυτό το βίντεο και στο Facebook να το ανεβάσετε, αλλά και να μιλάτε για το κανάλι σε μικρούς και μεγάλους, σε νέους και σε ηλικιωμένους και μεσήλικες, ώστε όλοι να γνωρίσουμε τον Χριστό. Πόσο χαίρομαι όταν έρχονται εδώ στη Μονή άνθρωποι οι οποίοι έρχονται για πρώτη φορά και λένε «Γέροντα, θέλουμε να εξομολογηθούμε». Όταν είμαι εγώ εδώ τους εξομολογώ ίδιος. Εάν δεν είμαι εγώ εδώ, τους σταυρώνουν με το τίμιο ξύλο οι μοναχοί. Γι' αυτό καλό είναι όταν έρχεστε να προσέχετε το πρόγραμμα που ανεβάζω στη σελίδα μου Γέρον Νεκτάριος. Εκεί αναφέρω πότε ο ίδιος προσωπικά σταυρώνω, εξομολογώ αρρώστους, ανθρώπους που έχουν ψυχικά ή νοσήματα, οτιδήποτε, ή έχετε ένα πρόβλημα, ένα πάθος, να έρθετε να το συζητήσουμε στην εξομολόγηση και να σας βοηθήσω αδελφοί μου, όσο μπορώ με τις προσευχές μου, αλλά και με το σταύρωμα του Τιμίου Ξύλου. Επίσης κάθε Κυριακή πρωί μετά τη Θεία Λειτουργία προσκυνάνε οι πιστοί τα Άγια Λείψανα και το Τίμιο Ξύλο που βγάζουμε προς ευλογία όλων των πιστών μας. Σήμερα λοιπόν θα ήθελα στην αγάπη σας να μιλήσω για ένα ερώτημα που μου θέσατε εσείς οι ίδιοι, το φυλακτό. Τι είναι όμως το φυλακτό? Και είναι αναγκαίο να έχουμε πάνω μας ένα φυλακτό? Αδέλφια μου, το πρώτον πρέπει να προσέχουμε, είτε κομποσκήνη χρησιμοποιούμε, είτε χρησιμοποιούμε φυλακτά, θα είναι μόνον από ιερούς ναούς και από μοναστήρια της Εκκλησίας μας. Παρακαλώ την αγάπη σας να μην παίρνετε από πουθενά αλλού. Έστω και αν πάτε σε ένα σπίτι που είναι γεμάτο εικόνες και κάποιος κύριος ή κάποια κυρία λέει ότι έχει προορατικό, μπορεί και σταυρώνει, μπορεί και ευλογεί και άνθρωποι γίνονται καλά και σας δίνουν ένα φυλακτό. Μην το παίρνετε, διότι αυτά τα φυλακτά είναι μαγειμένα. Αυτά τα φυλακτά έχουν μέσα κόκαλάκι της νυχτερίδος, έχουν ένα κόκκινο δίχτυ, έχουν κόκκινες κλωστές μέσα, έχουν ένα χαρτί με ανάποδα τρίγωνα και με το τρίγωνο του διαβόλου και γράφουν αραβικά μαγικά λόγια και σας το δίνουν ως φυλακτό να το έχετε πάνω σας για να μην ματιάζεστε. Το έχουν πάνω σας για να μην σας πιάνει γκαντεμιά, να μην σας πιάνει γλωσσοφαγιά, να μην σας πιάνει το μάτι, να μην σας πιάνουν τα μάγια. Και αδελφοί μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, από αυτούς τους ανθρώπους δεν θα παίρνετε τίποτα. Και αν έχετε τέτοια φυλακτά θα τα βάλετε 40 μέρες μέσα σε ένα πλαστικό ποτήρι με αγιασμό και μετά αφού τα κρατήσετε 40 μέρες μέσα στον αγιασμό, τα μεν αυτά φυλακτά που σας έδωσαν λαϊκοί για να σας προστατεύουν δήθεν από το μάτι, δήθεν από τη μαγεία, δήθεν από τη γλωσσοφαγιά και από την καντεμιά, θα τα πετάξετε μετά μακριά από το σπίτια σας στα σκουπίδια. Το δε αγιασμό θα τον χύσετε κάπου σε ένα χωράφι να μην ελεύθερο ή σε μια γλάστρα μακριά από το σπίτι σας.
θα παίρνετε μόνον φυλακτά από μοναστήρια ή από ιερούς ναούς. Και το φυλακτό το καλύτερο είναι πάντοτε ο Τίμιος Σταυρός. Πολλές φορές τα φυλακτά μπορεί να έχουν μέσα πέτρα από το Γολγοθά του Κυρίου μας, μπορεί να έχουν πέτρα από τον τάφο του Κυρίου μας, μπορεί να έχουν πέτρα από τους Αγίους Τόπους των Ιεροσολύμων ή χώμα από τα Άγιο Τόμα, μπορεί να έχουν λιβάνι ευλογημένο το οποίο φτιάχνουν οι μοναχοί ή οι μοναχές, μπορεί να έχουν μέσα κάποιο μικρό Άγιο Λείψανο εάν μας δώσαν από μοναστήρι, μπορεί να έχει μέσα λουλούδια από τον επιτάφιο που χρησιμοποιούμε ή λαδάκι από ευχέλαιο και άλλα ευλογημένα πράγματα τα οποία οι μοναχοί ή οι μοναχές τα τοποθετούν μέσα στα φυλακτά, τα ράβουν και προσεύχονται, τα ευλογεί ο ιερέας και σας τα προσφέρει ώστε να είναι αυτά μια ευλογία επάνω σας, να σας προφυλάσσουν από τυχόν οτιδήποτε κακό μπορεί να συμβεί στον άνθρωπο. Όμως το καλύτερο φυλακτό είναι ο Τίμιος Σταυρός. Να φέρετε επάνω σας σταυρουλάκι ξύλινο ή να φέρετε επάνω σας το βαπτιστικό σας πάντοτε σταυρό. Ένα κομποσκήνι να έχετε για να προσεύχεστε πάντοτε. Λοιπόν, είναι τα καλύτερα φυλακτά. Ο Σταυρός του Χριστού μας. Να εξομολογήσετε, να κοινωνάτε και να εκκλησιάζεστε. Όταν κάνετε αυτά που σας είπα, μόνοι σας έχετε γίνει ένα μεγάλο φυλακτό. Αν θέλετε όμως να έχετε και ένα φυλακτό το οποίο θα το βάλετε στο μαξιλάρι σας ή στη κάποιο τσεπάκι σας ή στο πορτοφόλι σας ή θα το φέρετε επάνω σας, θα πάρετε μόνον από μοναστήρι όπως σας είπα, από πουθενά αλλού. Διότι υπάρχουν δαιμονικά φυλακτά τα οποία τα μελετούν στους δαίμονες, αυτοί οι δήθεν προορατικοί που κάνουν άλλοτε τα medium, άλλοτε μας κάνουν τους θεραπευτάς, να τα προσέχετε παρακαλώ. Άλλοι τώρα διάβασα ότι υπάρχουν και ονειροπαγίδες, παγιδεύουν διάφορα ανατολίτικα πράγματα τα οποία έρχονται και είναι όλα δαιμονικά. Προσέχετε αδελφοί μου, διότι έχει ξαπλωθεί ο Ινδουισμός και οι ανατολίτικες φιλοσοφίες, αποκρυφισμός και με διάφορα φιλοσοφικά συστήματα, ότι εδώ άμα έρθεις σε εμάς κοντά θα ξεκουραστείς, θα αναπαυτείς, θα σου φύγει το άγχος και κάνουν διάφορα, ανοίγουν σωματεία φιλοσοφικού δήθεν περιεχομένου ή με διάφορες ασκήσεις που κάνουν και παίρνουν διάφορες θέσεις ανατολίτικες και λένε ότι έτσι θα βρεις την ψυχική σου ηρεμία και γαλήνη. Μακριά από το Χριστό δεν θα βρείτε τίποτα. Όλα αυτά αδελφοί μου είναι δαιμονικά. Θέλω να το καταλάβετε. Έρχονται άνθρωποι οι οποίοι τα χρησιμοποίησαν και πήγανε σε τέτοιες φιλοσοφικές συναθρήσεις, σε τέτοιες συλλόγους που κάνουν τέτοιες ασκήσεις για να ηρεμήσουν, να βρουν τη γαλήνη τους, την ισορροπία τους, να φύγει το άγχος τους. Χρησιμοποίησαν τέτοια φυλακτά και το σπίτι τους μετατράπηκε σε κόλαση. Από την εμπειρία μου σας τα λέγω αδελφοί μου. Έρχονται κάθε μέρα σχεδόν στο μοναστήρι μας και είτε βρίσκουν όταν είμαι εγώ εδώ ή βρίσκουν τους πατέρες τους μοναχούς και τους παραδίδουν τέτοια φυλακτά και φρύτουμε όταν τα ανοίγουμε. Το τι έχουν μέσα αδελφοί μου. Γι' αυτό σας παρακαλώ, ή όταν έχουν πάρει αυτά που σας είπα από ανατολίτικα, αλλού βλέπεις βούδες μες στο σπίτια και βάζουν ή οτιδήποτε άλλο ανατολίτικο, ότι θα τους φέρει τη χαρά, την ευλογία, την ειρήνη μες στο σπίτι, τον πλούτο, είναι δαιμονικά. Πάνε τρισχυρότερα τα πράγματα μες στο σπίτι τους. Μόνον ο Χριστός αδελφοί μου σώζει. Και γι' αυτό είπε ο Χριστός, εγώ είμαι η αλήθεια, που σημαίνει ότι όλοι οι άλλοι είναι ψεύτες. Εγώ είμαι η οδός προς τη γαλήνη, την ηρεμία και την ησυχία της ψυχής σας, που σημαίνει ότι όλοι οι άλλοι είναι παράδρομοι και δρόμοι λανθασμένοι. Εγώ είμαι το φως, που σημαίνει ότι όλοι οι άλλοι είναι σκοτάδι αδελφοί μου. Ποιος τόλμησε από αυτούς όλους των ανατολικών θρησκειών ή των άλλων πλανεμένων και ανθρώπων και ασθενών στην ψυχή και στο σώμα, οι οποίοι κηρύττουν διάφορα και σας πλανεύουν. Γι' αυτό φυλακτά και οτιδήποτε άλλο, μόνον ό,τι είναι από μοναστήρι σας παρακαλώ. Σας ευχαριστώ που επικοινωνήσατε και πάλι μέσω του βίντεο μας. Καλή σας ημέρα, να είστε χαρούμενοι και σας αναμένω κοντά μας.